Εντάξει, τα λεφτά φαίνονται ok. Αλλά αυτό τι είναι? Ορίστε και τα λεφτά. Εντάξει, τα λεφτά φαίνονται ok. Αλλά αυτό τι είναι? Σου είπα τα θέλω στρόγγυλα. Ωραία, θα μου δώσει το κινητό τώρα? Μισό λεπτό πάω να το φέρω. Χαλάρωσε, το έχω για ασφάλεια μαζί μου. Πάρ' το χρόνο σου. Έλεγξε το κινητό. Όλα καλά. Να φανταστώ αυτό το χτύπημα δεν το είδα. Ναι. Είχες και μια θήκη, μου είχες πει. Ορίστε. Υπάρχει πρόβλημα? Όχι, όλα καλά, όλα καλά. Ωραία. Μια χαρά είναι το κινητό, το θέλω, το παίρνω. Ωραία. Ρε ψηλέ, μήπως να άφηνες και το κινητό? Ρε φίλε, μια συγνωριστήκαμε τώρα, δεν μας φέρνεις και διοξινόνερα. 3 φέρε. 2 δεν είστε? Είναι και ένας φίλος στο πορτμπαγκάζ από προηγούμενη δουλειά. Τι θέλω και μπλέκω, θα πάω να αγοράσω από τη Roll όσο περιμένω για τα ξινόνερα. Μπες στο Roll Marketplace και αγόρασε ξέγνιαστα το επόμενο τέκ σου.